έχει κοράρει και με τον Αστέρα την πρώτη αγωνιστική του πλέον και με τον Ατρόμητο στο προηγούμενο μάτς. Σε 29 αγώνες έχει 6 γκολ στην καριέρα του με τον Ατρόμητο, είναι όλα σε αυτό το γήπεδο. Ταυλαρίνης πετυχαίνει και το πρώτο γκολ της καριέρας του απέναντι στον ΠΑΟΚ, στο 11ο παιχνίδι της καριέρας του απέναντι στην ομάδα της Θεσσαλονίκης, 1-0 στο 38. Και σκοράρει σε αυτό το γήπεδο για να ισοφαρίσει το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό. Εδώ πετυχαίνει το 1-0 απέναντι στον ΠΑΟΚ. Το κόρνερ του Τίτου Γκαρσία. Ο Ταυλαρίνης θα νικήσει στον αέρα το γλύκο 1-0. Ένα μάτς που χρειαζόταν κάτι για να ξυπνήσει, να το πούμε έτσι, και τις δύο ομάδες, και έρχεται ένα γκολ του Ταυλαρίνη. Η προσπάθεια από τον στόχο των γηπεδούχων στο 60. Και εδώ βλέπετε και στο βάθος της χίστηκα τα δίκτυα και θα πρέπει να περιμένουμε. Τώρα εδώ ξανά την παλιά Πολύνο για τον Αθανασιάδη. Υπέροχη παλιά, ωραίο πλασέ, αλλά έρχεται ο Λαζαρίδης να σώσει τον Ατρόμητο απομακρύνοντας πάνω στη γραμμή. Πολύ μεγάλη φάση και διαλύθηκαν και τα δίκτυα, βλέπετε. Θα πρέπει να περιμένουμε λίγο τώρα. Ξανά η φοβερή προσπάθεια του Λαζαρίδη, ο οποίος αποτελεί και το τελευταίο του δύο ούμπιδες. Όλα εύστοχα φέτος. Στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Εδώ βλέπετε ξανά την φάση με τον Κουλούρη και τον Λαζαρίδη. Ο Παπαδόπουλος έχει στήσει την μπάλα απέναντι από το Γλύκο. Στις καθυστερήσεις στο Περιστέρι, ο Παπαδόπουλος εκτελεί, το πιάνει ο Γλύκος στη γωνιά του. Το πρώτο χαμένο πέναλτι τη φετινή σεζόν για τον Ατρόμητο. Ο Γλύκος μπλόκαρε. Μέσα σε λίγα λεπτά ο ΠΑΟΚ μένει με 10 παίκτες. Ο Ατρόμητος κερδίζει πέναλτι, αλλά ο Γλύκος κρατά τη νίκη για την ομάδα του. Και υπάρχει μια αποβολή στον πάγκο του ΠΑΟΚ. Καλά, Κωστή. Ο συνεργάτης του κ. Βεργιάδη, ο Γιώτης Σταματόπουλος, για την αντίδραση του αμέσως μετά την απόκριση του Γλύκου. Κατσουράνης από Μακρύνη, Γιαννούλης. 0 για τον Ατρόμητο με 2 γκολ σε ένα πεντάλεπτο στο δεύτερο ημίχρονο με Σαρπικίδη και Αθανασιάδη. Γύρισε το παιχνίδι και οι δύο έφτασαν τα 10 γκολ φέτος τη χρονιά και ο ΠΑΟΚ ανέτρεψε το 20ο από τα 30 παιχνίδια φέτος που έχει βρεθεί πίσω στο σκορ, είτε παίρνοντας νίκη είτε παίρνοντας ισοπαλία, και μένει ζωντανό στο κυνήγι για την πρώτη θέση που οδηγεί στα προβληματικά του Champions League, με το Γλύκο να πιάνει πέναλτι στις καθυστερήσεις, έχοντας αφήσει τον ΠΑΟΚ με 10 παίκτες ο Τζαβέλα.